απλωμένο στην εξέδρα που τους φιλοξενεί, και αυτό αναφέρεται στον Βίλιαμ Μποαβεντούρα. Φούσκο τώρα για τον Μπακάλ έξω από την περιοχή, σε επικίνδυνο σημείο το σουτ, την μπάλα μακριά όμως. Γιάν Ρέτζεκ λίγα μέτρα φόρα, εκτελεί. Μπάλα περνάει. Έψαξε να βρει και βρήκε τον Σπαντάσιο. Πολύ καλή παλιά από τον Ήλιτς. Σπαντάσιο κάνει το γύρισμα. Ρέτζεκ με τα πόδια. Ο Γιωργαλίδης. Ο Άσπας και πάλι αυτός που θα το εκτελέσει. Το κόρνερ. Το τραβηγμένο Πάολο Γιώργ. Μεγάλη ευκαιρία που πάει χαμένη. Μπακάλ και Άσπας στο τείχος. Ο Σπαντάσιο στα η μπάλα περνάει και απομακρύνεται από τον Γιωργαλίδη. Παλιά καλή για τον Ρικάρτο Λαβόρδε που έχει χώρο να ανέβει και να απειλήσει. Λαβόρδε με τον Σιρίλο να είναι μπροστά του. Λαβόρδε το γύρισμα, το γκολ. 1-0 για την ανόρθωση με τον Σπαντάσιο. Από την όμορφη παλιά η οποία έγινε από τον Αλέξα. Αυτό είναι η παλιά του Αλέξα για τον Λαβόρδε. Ο Τσιρίλο πήγε πολύ πίσω. Από κοντά του εδώ ο Σάντα Μαρία κερδίζει την μπάλα. Στη συνέχεια ο Σάντα Μαρία κλωτσάει τον Αλέξα. Κόκκινη κάρτα για τον Σάντα Μαρία. Σίδνεϊ και Άσπας πάνω στην μπάλα. Άσπας επιχειρεί το σουτ. Ο Βαλβέρδε εντυπωσιακά. Λαβόρδε με τάκλιν θα κερδίσει την κατοχή. Τώρα για το Σπαντάτσιο, επικίνδυνη επίθεση. Για να δούμε τον Ρέτζεκ. Βγαίνει όμως ο Γιωργαλίδης Κασέκε. Κάθοντας τον Βασκονσέλος, πάσα όμορφη για τον Σίδνεϊ, μεγάλη ευκαιρία. Ο Λαβόρδε κέρδισε την μπάλα, ανοίγεται ο Ρέτζεκ, του περνάει την μπάλα. Να δούμε τον Γιάν Ρέτζεκ απέναντι από τον Γιωργαλίδη. Το 2-0, εξαιρετικό γκολ από τον Ρέτζεκ. Έσκαψε την μπάλα πάνω από τον εξελθόντα, του έκανε την πάσα στην πλάτη της άμυνας και κοιτάξτε με τι εξαιρετικό τρόπο. Λαβόρδε κερδίζει και πάλι και είναι έτοιμη για μια νέα αντεπίθεση. Η ανόρθωση με τον Λαβόρδε. Κάνει κίνηση ο Κάλβο, τον βλέπει ο Λαβόρδε. Του περνάει την μπάλα. Τόνι Κάλβο ψάχνει χώρο για το σουτ. Λαβόρδε κάνει κίνηση ο Ρέτζεκ, τον βλέπει. Ρέτζεκ κάνει το γύρισμα για τον Σπαντάτσιο, μοναδική ευκαιρία. Σκοπελίτης κάνει κίνηση ο Κάλβο, τον βλέπει ο Σκοπελίτης. Θα του περάσει την μπάλα, χτυπάει στην πλάτη του Φούσκο. Κάλβο κρατάει. Επιχειρεί το σουτ, μπάλα πάνω από την ευθεία του Γιωργαλίδη. Ο Ρέτζεκ παίρνει πολύ όμορφα την μπάλα και ανεβαίνει. Τώρα είναι 4-2 η της ανόρθωσης για τον Σπαντάτσιο. Ξεφεύγει πολύ όμορφα τη 3-0 με τον Σπαντάτσιο να φτάνει τα 5 τέρματα. Έναν τρίαμβο με 3-0. Εδώ κοιτάξτε τον Ρέτζεκ. Βλέπει τον Σπαντάτσιο, κάνει την προσποίηση. Έκανε λάθος ο Γάλλος τώρα που την κερδίζει την μπάλα έξω από την περιοχή. Ψάχνει χώρο για σουτ. Το επιχειρεί ο Χαζιόν την μπάλα πάνω από την ευθεία.